Καλημέρα σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω την εφαρμογή Let's Play for Students. Ανοίγουμε την εφαρμογή και κάνουμε είσοδο. Στην πρώτη οθόνη μας ζητάει να εισάγουμε τον κωδικό του καθηγητή. Αυτός είναι ένας μοναδικός κωδικός για κάθε καθηγητή, με τον οποίο μπορούν οι μαθητές να επικοινωνούν μέσω του καθηγητή τους. Μπορούμε να εισάγουμε όσους καθηγητές θέλουμε στην εφαρμογή. Ένας κοινός κωδικός που μπορεί να χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε για να παίξει και το παιχνίδι με τις ασκήσεις του διαχειριστή είναι ο εξής. Εισάγω τον κωδικό user1. Στη θέση του ονόματος βάζω ένα όνομα που μου αρέσει. Εδώ παράδειγμα θα βάλω Γιώργος. Και κάνω αποθήκευση. Save. Ωραία, έχω τον πρώτο καθηγητή. Μπορώ να εισάγω και άλλους καθηγητές, όσους και επιθυμώ. Μπορώ επίσης να διαγράψω ένα καθηγητή από το Delete a Teacher. Πατώντας πάνω στο όνομα του καθηγητή, εμφανίζεται η επόμενη οθόνη, από την οποία μπορώ να επιλέξω έναν μαθητή. Οι κωδικοί μαθητή δίνονται πάντα από τον καθηγητή. Εδώ έχουμε έναν κοινόχρηστο κωδικό μαθητή, ο οποίος είναι ο εξής. ABC 1, 2, 3. Αφού βάλουμε λοιπόν τον κωδικό του μαθητή, βλέπουμε ότι έχει επιλεγεί ο καθηγητής που είναι το όνομα του διαχειριστή εδώ και επιλέγουμε και μία άσκηση. Οι ασκήσεις είναι εδώ γεωγραφίας και βιολογίας, ασκήσεις που έχει κάνει ο διαχειριστής της εφαρμογής, δουλεύοντας στο δικό του γυμνάσιο. Ας επιλέξουμε παράδειγμα μία εφαρμογή γεωγραφίας τα αξιοθέατα της Ευρώπης. Και πατάμε είσοδος. Εδώ βγαίνουν 10 ερωτήσεις από τις οποίες όταν τις επιλέγω βλέπουμε ότι βγαίνει η ερώτηση και 4 επιλογές απάντησης. Μπορώ να μεγενθύνω την εικόνα ή να την μικρύνω και πρέπει να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση. Επιλέγω λοιπόν την Γαλλία, το Παρίσι και τη Γαλλία και πατάω υποβολή. Όταν το σκορ είναι σωστό, όταν η απάντηση είναι σωστή, παίρνω 10 μονάδες για κάθε σωστή απάντηση. Και επίσης αναφέρεται πόσες έχω απαντήσει σωστά και πόσες λάθος. Πατώντας back, πάω πάλι πίσω και επιλέγω νέα ερώτηση. Εδώ φυσικά θα μπορούσα να επιλέξω Ρωσία και να κάνω μεγέθυνση, να δω την κόκκινη πλατεία. Υποβολή. Μπορώ να επιλέξω μια τρίτη ερώτηση. Όπως καταλαβαίνουμε όλοι είναι το Λονδίνο, αλλά εδώ θα κάνουμε σκόπιμα λάθος και θα πατήσουμε Τύρανα, Αλβανία, για να δούμε τι θα συμβεί. Τότε εμφανίζεται το λάθος μήνυμα, μία λάθος απάντηση σωστές και το σκορ παραμένει στο 20 που είχαμε προηγουμένως. Μετά την ολοκλήρωση και των 10 ερωτήσεων, το αποτέλεσμα αυτό αποδικεύεται στο Google Drive του καθηγητή με το όνομα του μαθητή, την ώρα που έχει παίξει και όλες τις άλλες πληροφορίες, στο βαθμό που έχει κερδίσει. Έτσι λοιπόν η εφαρμογή αυτή είναι μια διαδραστική εφαρμογή που μπορεί
να παίζεται από όλους τους μαθητές ταυτόχρονα, είτε στο χώρο του σχολείου, είτε από το σπίτι τους, και η βαθμολόγηση να είναι αυτόματη. Είναι ένα πολύ εύχριστο μέσον για ασκήσεις πολλαπλής επιλογής και τη χρησιμοποίησή τους από καθηγητές δημοτικού, γυμνασίου ή και πανεπιστημίου ακόμα. Ο κάθε καθηγητής μπορεί να κάνει τη δικιά του λίστα ασκήσεων μέσα στο δικό του Google Drive και να διαχειρίζεται τις ασκήσεις του χωρίς να παρεμβαίνει κανείς άλλος. Αυτά είχα να σας πω. Κλείνω την εφαρμογή, πηγαίνοντας προς τα πίσω. Και εδώ πάλι πατάμε στο τηλέφωνο. Εδώ επίσης μπορεί να δείτε ότι ο κοινόχρηστος μαθητής είναι ο Great New User. Φυσικά ο καθηγητής μπορεί μέσα από το drive του να ορίσει κωδικό για τον κάθε μαθητή του και έτσι επομένως στη θέση αυτή ο μαθητής βάζει το δικό του κωδικό για να αναγνωρίζεται από την εφαρμογή. Και εδώ κλείνουμε την εφαρμογή.